μήνες πάει προς τα πίσω. Γι' αυτό δεν το έκανε κάθετο που μας είπατε. Δεν το έκανε κάθετο αυτό που μας είπατε. Δεν το έκανε έτσι και έτσι. Αυτό έπρεπε να κάνουμε εμείς. Ναι, το ξέρω. Αυτή δεν το κάνουμε περίπου είναι αλλιώς. Και αυτό που κάνει ταυτόχρονα την κίνηση δεν θα το κάνει. Ναι, εμείς το κάνουμε σαν να. Ναι, εσείς όπως θα το κάνετε. Εντάξει, αυτό είναι ελεγμένο το πρόγραμμα κλπ. Είδατε αυτό επειδή είναι μεταλλικό. Επομένως το πήγε σε αυτή τη θέση. Τώρα το βγάλετε γιατί μπορεί να έρθει ένα ίδιο και θα το ξαναπάει εκεί. Άντε, Αυτό έχει διαβολές, είναι πλαστικό. να μην το φτιάξουμε με 6 θέσεις εμείς. Εσείς ναι. Α, Εννοείται. εννοείται. Λοιπόν, αυτό που έχει πλαστικό δεν το πάει φυσικά. Το πάει στην άλλη. Πώς το καταλαβαίνεις, ότι είναι σειρά. Επειδή είναι, όχι, είναι ένα Έχει γίνει κάτι. Στράβωσα. Όχι, ναι. Εδώ, η μπαταρία μέσα. Είναι και το έμπολο μέσα. Οπ, να τα. Εντάξει. Βλαγία θα γίναμε μέσα. Γιατί θα τόσουμε στραβάκια. Εντάξει, το πολύ πολύ να μην γίνει. Θα δείτε πως δεν έχει στοιχείο. Αυτό τώρα το βρει και μεταλλικό. Για να δούμε τι θα κάνει. Τώρα θα το βρει λάθος από την αρχή. Οπότε θα το γυρίσετε σε άλλους. Πρέπει να είναι το θετικό προς τα δω. Α, ναι. Κρίμα ρε γάμο. Η επόμενη μπαταρία Είναι. πάλι τέτοια. Εντάξει, εμείς μπορούμε να το προγραμματίσουμε Να δούμε από περιέργεια πώς θα φέρει. Δεν το διαλύσαμε, θα φτάσει πάρα πολύ κοντά. Θα βάζει καλά. Άμα ήταν στην εργοστάση, ας πούμε, προσωμιώνει το νόμο. Τώρα αυτό τι το βρήκε. Αυτό το πρόβλημα είναι ότι αυτή η μπαταρία, όπως και εκείνη, Έχει φορτίσει. έχει ξεφορτίσει. Κατάλαβα, ναι. Και δεν βρήκε φορτίο. Τι βάλω εδώ. Ναι, βάλει την εκεί. Έλα, μία μπαταρία που λογικά είναι η επόμενη. Άρα ουσιαστικά το βρήκε σαν μεταλλικό. Ναι, το βρήκε σαν μεταλλικό. πολύ σημαντικό. Αυτή είναι πια εμπειρική κίνηση βασικά. Πρέπει να λέτε ότι το κάνει αυτό που το κατεβάζει. Ναι. Δεν κατεβαίνει με την αρπάγη. Μα δεν γίνεται, μου φαίνεται δεν φτάνει να κατέβει κάθετα εκεί. Ναι, πιθανότατα δεν φτάνει. Μου φαίνεται δεν φτάνει και Αλλά όμως κατεβαίνει μόνο το Z, δηλαδή. Ναι. Στο παγκόσμιο. Αλλά. Βγάλουμε και αυτό. Μήπως αναγνωρίζει και την άλλη μπαταρία. Να δούμε. Τώρα λογικά αυτή θα τη βάλει με τη σωστή. Αυτό είναι πολύ εύκολο σήμερα. Πολύ. Μ' αρέσει. Λοιπόν, τώρα θα την κάνει τη σωστή φορά για να δούμε τι θα κάνει. Ω, πράσινο θα πάει. Το βρίσκει ότι είναι φορτισμένο. Οπότε λογικά τώρα δεν το ξαναβάζει. Είναι και έξι. Είναι και έξι. Κάνει και χθες. Μπορούμε να βελτιώσουμε τις θέσεις. Έχει χτυπήσει όπως βλέπει. Εμείς θέλουμε να το στρέψει τώρα και να είναι από πάνω και να γραφείς έτσι. Αυτό κατευθείαν δεν είναι πλαστικό, όπως το δέχεται. Γαμώ Στείλει στο βιντεάκι με mail. Και εγώ το θέλω. Μάθω YouTube. Ανέβασε ένα YouTube. Ναι, κάτι να Στο βίντεο που δεν Μπορεί να φτιάξει φωνικά. Γιατί να ξέρω εγώ. Ναι, πρώτα εδώ πέρα, επειδή μετά το επόμενο μπορεί να είναι πλαστικό. Πάλι δεν έχει μετρηστεί. Οπότε σπρώχνει να δει αν υπάρχει το φωτογραφικό κανονικά. Δεν οπότε τελειώνει και λέει τελείωσε.